Τώρα, μέσα στην μεγάλη παράδοση την πολιτιστική μας, το λαϊκό τραγούδι, στο σύνολο, και όταν λέμε λαϊκό τραγούδι εννοούμε όλες τις φάσεις, όχι το πρόσφατο λαϊκό, που φυσικά έχει ξεθυμάνει τώρα και ζούμε μια περίοδο παρακμής του, αλλά από τότε που υπάρχουν λαϊκοί ρυθμοί, είτε οργανικοί είτε κυρίως μελοποιημένα άσματα ανωνύμων ή επωνύμων καλλιτεχνών, όπου όλοι αυτοί που έχουν συντελέσει στο τραγούδι, δηλαδή ο εμπνευστής του τραγουδιού, της μελωδίας του, ο στιχουργός του, ο ερμηνευτής του και οι σπουδαίοι οργανοπαίχτες, έγχορδοι, κρουστοί, πνευστοί, που τα εκτελούσαν τα τραγούδια αυτά, είτε δισκογραφημένα είτε όχι, γιατί ένα μεγάλο ποσοστό είναι αδισκογράφητο και μας έχει μείνει από την παράδοση ως άκουσμα, άσχετα αν κάποιοι θέλησαν και το έκαναν ανεδώς να τα καταγραφούν και να τα βάλουν στο όνομά τους, έγινε δηλαδή ένα είδος κατασταλίας, και άλλοι τα νόθεψαν βέβαια με διάφορες επιμιξίες. Με όλα τα αυτά, το λαϊκό τραγούδι λοιπόν σε όλο τον 20ο αιώνα και λίγο πριν μέχρι σήμερα είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της γενικότερης παραδοσιακής μας κληρονομιάς, θα πω. Το πιο πρόσφατο ως προς το τραγούδι είναι προγενέστερο το αθάνατο και αξεπέραστο δημοτικό τραγούδι, το οποίο δυστυχώς περιορίστηκε εκ των πραγμάτων, γιατί η ζωή άλλαξε, η κοινωνική ζωή, η επαγγελματική ζωή, με τις εσωτερικές μεταναστεύσεις, όλα αυτά διαμόρφωσαν ένα νέο ανθρωπογεωγραφικό κλίμα και περιορίστηκε να τραγουδιέται κυρίως στην επαρχία, στην Ήπεθρο, σε ορεσίδιους κυρίως πληθυσμούς ή στον κάμπο, μια φορά και στα νησιά, βέβαια, με τις ποικιλίες του, και οπωσδήποτε με μια αξιομνημόνευτη και αποτροπιαστική, κατά τη δική μου άποψη, νοθεία, διότι έβαλαν όργανα που δεν ταιριάζουν με την ισιότητα του τραγουδιού, με την παράδοσή του, με τη φόρμα του, με τους ρυθμούς του. Το τραγουδάνε με έναν τρόπο που πολλές φορές νομίζω ότι το διακομωδεί το τραγούδι και δεν το εκπροσωπεί. Πρόσθεσαν στίχους ή άλλαξαν τους δεδομένους στίχους που έχουν παραδοθεί για χρόνια, βάζοντας καινούργια για πιασάρικα σε εισαγωγικά, για να εκμεταλλευτούν την καινούργια πελατεία του τραγουδιού στα πανηγύρια και σε όλα αυτά τα δρόμενα που συμβαίνουν. Οι σύλλογοι κάνουν κάτι ως προς το δημοτικό, που προσπαθούν να το συντηρήσουν με χορευτικά και εκτελεστικά, ας πούμε, δρόμενα. Αυτά λοιπόν τα δύο μεγάλα κομμάτια, δηλαδή αυτό που λέμε δημοτικό τραγούδι, το οποίο έχει μελετηθεί από πολλούς θεωρητικούς, τόσο ξένους όσο και δικούς μας λαογράφους σημαντικούς, έχει καταγραφεί μέχρι τα νεότερα χρόνια με τον Σίμωνα Καρά και τη Δόμνα Σαμίου, με πολλούς προγενέστερους βέβαια. Έχει καταγραφεί, μην ξεχνάμε όμως, με την υποσημείωση ότι ένα ποσοστό του, δυστυχώς, και από τον εντόπιο πληθυσμό του ελλαδικού χώρου και από τον μετέπειτα προσφυγικό αλλά γηγενή πληθυσμό της μικρασιατικής και θρακιωτικής γης, δεν πρόλαβε να καταγραφεί και να αξιολογηθεί, διότι άργησαν να γίνουν οι έρευνες. Ο κόσμος της προσφυγιάς που ήρθε εδώ τα πρώτα χρόνια τραβούσε τυραννία και προσπαθούσε να ορθοποδήσει, και χάσαμε πολύτιμο χρόνο για να προλάβουμε την ζώσα κατάθεση των ανθρώπων που ήταν πραγματικά γνήσιοι φορείς, άνθρωποι αγράμματοι, όχι επαγγελματίες τραγουδιστές ή μουσικοί, που όμως έφεραν το τραγούδι σαν σημείο του πολιτισμού τους, της καθημερινότητάς τους. Χάσαμε και ένα κομμάτι μεγάλο. Αυτό βέβαια έγινε από άλλη πλευρά στα νεότερα χρόνια και με το λαϊκό, εννοώ τα πρώτα χρόνια του Μυρνέικου, το ρεμπέτικο της Αμερικής, το τραγούδι της Αμερικής, το προπολεμικό, το κατοχικό και το μεταπολεμικό ρεμπέτικο, το λαϊκό της
πολλές φορές οι δημοσιογράφοι κοίταζαν τα πιο εντυπωσιακά και φιγουράτα θέματα και πρόσωπα και αγνοούσαν, παραμελούσαν ή αδιαφορούσαν ή ξέχασαν να θυμηθούν πράγμα που δεν μας έκανε καλό. Αυτοί είχαν στα χέρια τους τα μικρόφωνα και τα μαγνητόφωνα και μπορούσαν να απευθυνθούν στους ανθρώπους, τους καλλιτέχνες του πάλκου και καμιά φορά μη γνωστούς, ας πούμε, όχι ενταγμένους στη δισκογραφία, για να διασώσουν αυτό το υλικό. Πάντως, παρά τις ελλείψεις, παρά τα τραύματα, παρά τα μπασταρδέματα και τις απρέπειες που έχουν συμβεί στο σώμα του δημοτικού και του γενικότερα του λαϊκού τραγουδιού, του αστικού τραγουδιού που λέμε, το άλλο είναι σπέθρο, εντούτοις έχει συγκεντρωθεί με τη συμβολή κάποιων δοντικοστών, κάποιων ανθρώπων μονομάχων, οι οποίοι ξόδεψαν περιουσία, μεράκι, ώρες έρευνας, ερευνητικό χρόνο και τα λοιπά, για να συγκεντρώσουν κυρίως την ζωγραφία και η δισκογραφία από Σμύρνη, Κωνσταντινούπολη, Αλεξάνδρεια, Κάιρο, Θεσσαλονίκη και τα γενέστερα χρόνια Πειραιά, Αθήνα, και να μας έχουμε αυτή τη στιγμή από τα αρχεία, παράδειγμα ο Φουνάρης έχει σημαντικότατο αρχείο για το ρεμπέτικο, ο αείμνηστος Μάρκος Δραγούμης εργάστηκε επί συναπτά έτη για τη συγκέντρωση του δημοτικού τραγουδιού και τη μελέτη του. Τόσοι άλλοι άνθρωποι, ο Σπορέλης, ο ένας ο άλλος και κάποιοι νεότεροι, σαν ορισμένους από εμάς, τους πιο νέους που έχουμε γράψει κάποιες μονογραφίες. Μας απασχολεί το θέμα γιατί μας καίει και το αγαπάμε. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει αυτό το πάθος για το τραγούδι και την πολύ άδολη και αγάπη, ώστε να φας ώρες επί των ωρών και να δοθεί στην έρευνα, στη μελέτη κτλ. Δεν πρόκειται να. Δεν τσιμπάει ο καθένας δηλαδή. Ο καθένας δεν τσιμπάει σε αυτό. Υπάρχουν λοιπόν όλοι αυτοί η παρακαταθήκη, ας πούμε, που τους χρωστάμε αυτούς τους παλιούς ανθρώπους, γιατί αν δεν υπήρχαν και αυτοί δεν θα είχαμε το σώμα τους, δεν θα είχαμε τα ονόματα. Ορίστε. Απ' έξω να λες αυτό. Ναι. Συνέντευξη δίνω, συνέντευξη, ναι. Δεν θα είχαμε αυτόν τον τεράστιο, αποθυσαυρισμένο πλούτο, ο οποίος είναι πραγματικά αυτή είναι η κληρονομιά μας και θα πρέπει να έχουμε το εξής πάντα υπόψη, ότι καθώς η ταυτότητά μας η ελληνική, είμαστε Ρωμνοί, είμαστε δηλαδή οι άνθρωποι που κουβαλάνε μια ιστορία και έναν μύθο μέσα στην διιστορία, μέσα στην ιστορία της ανθρωπότητας όλων των αιώνων, στην διαιωνιότητα, ας το πούμε, οι οποίοι έχουμε ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο στίγμα. Όχι μόνο γιατί έχουμε την ιδιομορφία μιας γλώσσας, η οποία αρχαιόθεν μέχρι σήμερα, με αλλοιώσεις βέβαια, αλλά πάντως κρατιέται το κύριο σώμα της, ανώθευτο και συμπαγές, όχι μόνο για τη γλώσσα, αλλά και τον τεράστιο πολιτιστικό πλούτο, ο οποίος κυριολεκτικά τον κρατάμε στο σπυράκι μας επάνω. Είναι δηλαδή ένα σαμάρι που εκτός από το να είσαι ένας ελαφρός νεοέλληνας, ο οποίος σε κάνει περήφανο επειδή έχεις ακούσει για τον Ιπποκράτη, τον Ευρυπίδη και τον αργότερα για τον Σολομό και τον Ελίτη, αλλά γιατί είναι πραγματικά ένα βάρος ιστορικό και πολιτιστικό, το οποίο λίγοι λαοί έχουν μέσα στη διάρκεια αιώνων, έτσι. Αυτό είναι το ότι είμαστε ένας βασανισμένος λαός από την ιστορία. Φτιάξαμε ένα κράτος, μας έφτιαξαν άλλοι και λίγο εμείς ξένοι δηλαδή, για να έχουν τα συμφέροντά τους. Ένα κράτος νεοελληνικό στα χώματα των προγόνων μας, σε ένα μέρος των χωμάτων των προγόνων μας. Για να μπορούμε να το κρατήσουμε αυτό, όχι αλόβητο, όσο γίνεται περισσότερο στη μνήμη μας και στη ζώσα μας πραγματικότητα, έτσι χρειάζεται ένας αγώνας αυτή τη στιγμή, διότι είπαμε ότι η ταυτότητα η ελληνική από κάθε άποψη φιλορροεί και δεν είναι μόνο τα πολιτιστικά. Είναι ένα αξιακό σύστημα ζωής, το περίφημο φιλότιμο, το μεράκι που λέμε. Αυτά τα στοιχεία που έκαναν έναν άνθρωπο να κρατάει το λόγο του. Ο λόγος τιμής δεν ήθελε από κάτω ούτε τζίφρα, ούτε
να πληρώσεις λίτρα ή αυτά, πώς το λένε, να προπληρώσεις δίδακτρα, να πούμε, για να κρατήσεις το λόγο σου. Αυτό το είχαν βέβαια κυρίως οι Ανατολίτες προγονείς μας, όσον έχουμε Ανατολίτες, το είχαν πάρα πολύ αυτό, διότι δεν είχες καμία υπόλοιψη ως ύπαρξη. Αυτή τη στιγμή δεν κρατούσες το λόγο σου, σε απόδιωχναν, ήσουν ένας ζωντανός νεκρός, εξόριστος στον τόπο στον οποίο ζούσες, διότι δεν είχες τηρήσει το λόγο σου. Αυτά σήμερα εκλείπουν. Δηλαδή ο άλλος σου λέει ναι, εγώ τα ζω στο πετσί μου και προσωπικά. Εννοώ προσωπικά, όχι από φιλίες και από συνεργασίες. Βλέπεις ότι ο άνθρωπος σου λέει ναι, θα κάνουμε αυτό και κάνουμε κάτι άλλο ή δεν κάνουμε τίποτα. Γράφουνε, διότι συμφέρει λίγο παραπάνω ή διότι το έχουν τάξει ή φαντασιώνεται ότι θα έχει μια επιτυχία σε κάτι άλλο. Και έτσι με αυτό το έλλειμμα εμπιστοσύνης, την προδοσία των παλιών αξιών που συγκροτούσαν μια ταυτότητα ελληνική, ο άνθρωπος ο οποίος φέρει κάποια τέτοια αξιώματα μέσα του αισθάνεται ορφανός. Αυτό δεν βοηθάει τους σύγχρονους Έλληνες να πάνε παρακάτω, έτσι. Δηλαδή η απαξίωση του μέχρι χθεσινού προσώπου της ελληνικότητας. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό, δεν σε βοηθάει. Επίσης, το γεγονός ότι η αλωτρίωση έρχεται πλέον όχι αργά, αλλά έρχεται με έναν ραγδαίο ρυθμό και πολιορκεί τα πάντα και τα αλώνει, και αυτά γίνονται εύκολα αφομοιώσιμα και υιοθετήσιμα από μεγάλες μερίδες του πληθυσμού, ακόμη και μορφωμένων, και πολλές φορές οι μορφωμένοι άνθρωποι, οι λεγόμενοι μορφωμένοι, παίζουν και ένα ρόλο πάρα πολύ αρνητικό, διότι τα καλά και συμφέροντα της ψυχής ημών, που λέει το Ευαγγέλιο, έτσι, δημιουργεί μία στους ανθρώπους που έχουν διαγνώμονα αυτό που σου λέω, το αξιακό σύστημα της μέχρι χθες, ας πούμε, ένα ηθικό αξιακό σύστημα, που δημιουργεί μια ανασφάλεια και μια αρροπή προς την άρνηση. Δεν θέλουν να δώσουν. Βλέπεις, μην κοιτάς παλιότερα οι μεγάλοι, ο Θεόφιλος, ο Χαλεπάς, νεότερο Τσαρούχης, ο Μακρυγιάννης, αυτοί που κρατάνε αυτό που λέμε πρόσωπο της ελληνικότητας, και στην πινακοθήκη της ευρύτερης πολιτιστικής ομοιοσύνης κρατάνε την υψηλή θέση, τα κάδρα τους, δηλαδή η τέχνη τους μέσα από τα πρόσωπά τους, αν τα απεικονίζαμε τώρα, δεν έχουν την αντιστοίχηση σήμερα, γιατί είμαστε πια ένας ανθρωπότυπος που έχει σε μεγάλο βαθμό αλλοιωθεί. Και επομένως δεν ξέρω τι χρειάζεται, εγώ ούτε προφήτης είμαι, ούτε σοφός είμαι, ούτε καν συμβουλές δεν μπορώ να δώσω. Διαπιστώσεις κάνω, που είναι μάλιστα και προσωπικές και μπορεί να μην αφορούν και πολλούς. Αλλά δεν μπορώ να μην τις κάνω γιατί με καίνε. Καθημερινώς, έτσι. Οπότε καταλήγω στο εξής, ότι όσοι άνθρωποι όριμοι ή νεότεροι έχουν την έφαση να υπηρετήσουν αυτό το, ας το πω σε εισαγωγικά, ελληνικό όραμα, γιατί είμαστε ελληνοκεντρικοί, από την ελληνικότητα, όχι την Ελλάδα. Το έθνος δεν αφορά εμένα το έθνος και το κράτος. Το κράτος μπορεί να είναι αθλείο. Μένει με ενδιαφέρει ιδέα αυτό το πράγμα. Το όραμα της ομοιοσύνης, έτσι. Και αυτή η προτροπή μου είναι, και έτσι θα γίνει, έτσι γίνεται πάντα, να συνεχίσουν και με την προσωπική του συμβολή να βάλουν μια ψηφίδα, αυτό όχι για να έχουν στο μέλλον επιβράβευση, από ιστροφημία δηλαδή, αλλά γιατί θα είναι πιο ευτυχισμένοι έτσι. Δηλαδή, αν δεν υπηρετείς τα ιδανικά σου, είσαι δυστυχής. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος με πολλά προβλήματα, είμαι ευτυχισμένος από αυτή την άποψη. Γιατί υπηρετώ τα ιδανικά μου. Αυτό που θα έλεγα να υπηρετώ τις γκάβλες μου, το πω γενικότερα, έτσι ισχύει. Έτσι, δηλαδή τις επιθυμίες μου, αυτά που με ορίζουν μέσα μου και με προτρέπουν να πάω προς αυτή την κατεύθυνση. Έτσι, γιατί δεν κάνεις αυτό το πράγμα, φυσικά χρειάζεται το κόπο, έτσι. Δηλαδή, αν φίδεσαι το κόπο σου, γιατί είναι και χρονοβόρα, είναι τα θέματα αυτά, η έρευνά τους, η μελέτη τους, η εξυπηρέτησή τους. Και χρονοβόρα είναι, και δαπανηρά είναι, και ψυχοφθόρα είναι, πολλές φορές έτσι. Ψυχοφθόρα, θα βρεις τείχο απέναντι σου, θα συνεχίσεις. Για ποιο? Για τιμή των όπλων. Το πω για σένα. Και δεύτερον, φυσικά, πάντα με την αίσθηση ότι προσφέρεις κοινωνικά, ότι κάνεις ένα κοινωνικό έργο.
Η προσφορά σου, δηλαδή το αντίτιμό της, το βασικό, είναι ότι κάτι προσφέρεις προς την κοινωνία της εποχής σου. Ότι δεν ήρθες εδώ να σπίσεις τη κουτσουλιά σου και να φύγεις, αλλά να αφήσεις κάτι. Αυτό, όλοι φεύγουμε. Άλλο είναι να πετάξεις το πουλί, πετάει μια κουτσουλιά, φεύγει, χάνεται. Έτσι, όταν αφήσεις και κάτι, ένα έργο, την ίδια ώρα που το δημιουργείς και λίγο μετά που το απολαμβάνεις τους καρπούς του, ήδη έχεις την αίσθηση της αιωνιότητας. Γιατί είμαστε προσωρινοί, αλλά την αιωνιότητα μπορεί να την κερδίσεις σε στιγμές προσωρινότητας. Αυτές είναι. Αυτά τα είχα να πω τα ωραία.